Λορέντζος Μαβίλης, Καλυπάτηρα. Αρχόντισσα Ροδίτισσα, πώς μπήκες? Γυναίκες διώχνει μια συνήθεια αρχαία εδώθε. Έχω έναν ύψη, τον Ευκλέα, 3 αδέλφια, γιο πατέρα Ολυμπιονίκες. Να με αφήσετε πρέπει έλανοδίκες, κι εγώ να καμαρώσω μες στα ωραία κορμιά που για τα γρίλη του Ηρακλέα παλεύουν θαυμαστές ψυχές αντρίκιες. Με τις άλλες γυναίκες δεν είμαι όμοια. Στον αιώνα το σόι μου θα φαντάζει, με της Ανδριάς τα μάραντα προνόμια. Με μάλαμα γραμμένος το δοξάζει, σα στραφτερό κατεβατό μαρμάρου, ύμνος χρυσός τα θάνατου Πινδάρου.